απευθύνει κάλεσμα μαζικού ξεσηκωμού να μην περάσει το αντεργατικό έκτρωμα. Μαζεύουμε τις δυνάμεις μας από τα γιαπιά, από τα εργοστάσια, από τα μαγαζιά. 8 ώρες ανάπαυση, 8 ώρες δουλειά και 8 ώρες για ό,τι θέλει ο καθένας μας. Αυτό ακουγόταν από τα χείλη των εργατών του Σικάγο πριν 135 χρόνια που κατακτήθηκε το 8ωρο. 135 χρόνια μετά ο χρόνος γυρίζει προς τα πίσω για τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα, για να πάνε μπροστά τα κέρδη και τα προνόμια των μεγάλων ομίλων. Η ελπίδα βρίσκεται στο δρόμο της ανατροπής.